επειδή και τους τελευταίους 7 μήνες, αλλά και γενικότερα τα τελευταία χρόνια, μιλάμε πολύ για την αξιολόγηση. Εμείς βέβαια να πούμε για τον τομέα της υγείας ότι γίνεται αξιολόγηση και των γιατρών του ΕΣΥ και των λοιπόν εργαζομένων. Βέβαια το σύστημα επιδέχεται βελτίωσης, αλλά με το βλέμμα στραμμένο στο παρελθόν στους 7 μήνες θητείας στο Υπουργείο Υγείας και στην Αριστοτέλους, θα θέλαμε λιγάκι συνέχεια να μας αξιολογήσετε λιγάκι το έργο σας αυτούς τους 7 μήνες, ένα προς ένα. Εγώ για να σας βοηθήσω θα πω μερικά πράγματα. Και μια και βλέπω εδώ τον συνάδελφό μου, τον κύριο Θεοδωρίδη, με τον οποίο δεν τον γνωρίζω, αλλά έχω μιλήσει στο τηλέφωνο πολλές φορές, να ξεκινήσω από το παιδί. Το πρόγραμμά σας νομίζω περιλαμβάνει επίσκεψη στο παιδί μετά, αν δεν απατώμε, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, νομίζω ότι με το βλέμμα στην 21η Σεπτεμβρίου, για την επόμενη μέρα, δύο πράγματα πρέπει να γίνουν από την κυβέρνηση που θα αναλάβει στις 21 του μηνός. Πρέπει να αποκατασταθεί το μισθολόγιο των γιατρών του παιδί, των λίγων γιατρών του παιδί που εντάχθηκαν. Ξέρετε πολύ καλά ότι το χρονοεπίδομα δεν τους αναγνωρίζεται και είναι ένα σημαντικό μείον για τους συναδέλφους μου. Και ένα δεύτερο, ενώ είχατε υποσχεθεί σε κατηδία συζητήσεις, τόσο εσείς όσο και οι άλλοι συνάδελφοι που ανήκουν στην ομάδα για τα θέματα υγείας, ότι θα αλλάζετε τα 20 χρόνια προκειμένου κάποιος να γίνει διευθυντής, το αφήσατε στις αξιολογίες στα 25 χρόνια. Απ' την άλλη βέβαια μεριά, πρέπει να πω ότι εμείς είδαμε ήδη το φως της δημοσιότητας, το πόρισμα της ομάδας του καθηγητού του κύριου Μπένου, και μάλιστα είχαμε συνονιωθεί εδώ με τον κύριο υποδιοικητή να ξεκινήσουμε διαβούλευση εδώ, θυμάστε, αρχές Αυγούστου. Εμείς μάλιστα σαν ιατρικός σύλλογος το στείλαμε σε όλες τις δημοτικές παρατάξεις του Δήμου Καβάλας, σε όλους τους δημάρχους, για να αρχίσουν να κάνουν τις σκέψεις τους για τα ιατρία γειτονιάς. Ένα ιατρείο γειτονιάς ανά 5.000, άρα τους βάλαμε εργασίες μέσα στο καλοκαίρι, προκειμένου αυτό να γίνει πραγματικότητα τους επόμενους μήνες. Άρα πρέπει είτε το πόρισμα του καθηγητού του κυρίου Μπένου, ακούμε βέβαια ότι και εσείς βάλατε μια ομάδα να δικιά σας, αν δεν απατώμε, με τον κύριο Σουλιώτη, θα μας τα πείτε αργότερα, να φτιάξει ενδεχομένως κάτι στον τομέα αυτό. Πρέπει όμως και μετά τις 21 του μηνός η πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας για να αποφορτιστεί το νοσοκομείο. Το τρίτο μνημόνιο που υπογράφτηκε πριν από λίγες μέρες, εκτός των άλλων, προβλέπει και τη διατήρηση του clawback που αφορά κυρίως τους συναδέλφους μου, τους εργαστηριακούς γιατρούς. Και μάλιστα για 3 χρόνια, αν δεν απατώμε. Είναι κάτι που αφορά τους αυτοαπασχολούμενους εργαστηριακούς γιατρούς, βέβαια και τα μεγάλα ιδιωτικά κέντρα, αλλά θεωρώ και το βλέπουμε ήδη, βλέπουμε συναδέλφους να ζητούν άδεια να κάνουν στη Θάσο εργαστηριακοί γιατροί που τα βρήκαν δύσκολα με τα clawback και όλα αυτά τα κουρέματα σε άλλες περιοχές, στη Θεσσαλονίκη, προσπαθούν βέβαια, είναι λάθος γενικότερο, ούκαν λάβεις παρά του μη έχοντος, προσπαθούμε να βγάλουμε λεφτά από εκεί που δεν υπάρχουν.